καλωσορίζω και εγώ τους μέντορες τόσο από τη χώρα μας όσο και από την Ευρώπη. Να τους ευχαριστήσω για τη συνεργασία που είχαμε τα προηγούμενα χρόνια, γιατί καταφέραμε σπουδαία πράγματα και είμαστε χαρούμενοι γιατί έχουμε ανοίξει μια τέτοια πόρτα και στην Ευρώπη, αλλά και που καταφέρουμε στη χώρα μας έναν εθελοντικό θεσμό, το mentoring, να το κάνουμε και εμείς εδώ πράξη. Κύριε Πρόεδρε της ΓΕΣΕΒΕ, αλλά πρωτίστως, κυρία Γενική Γραμματέας Ιδιωτικού Χρέους, κυρία Λαμπάση, είναι χαρά μας που είστε σήμερα εδώ. Πρέπει να σας πω ότι έχουμε πάντα μια εξαιρετική συνεργασία με την Γενική Γραμματεία και έχουμε και με εσάς. Προσβλέπουμε ότι θα κάνουμε σπουδαία πράγματα που θα πω στην ομιλία μας. Και σε κάθε περίπτωση θέλω και προσωπικά να σας ευχαριστήσω και για τη συμμετοχή σας εδώ, αλλά και για τη συνεργασία που έχουμε μέχρι σήμερα. Αγαπητοί μέντορες, το Επαγγελματικό Επιμελητήριο Αθηνών σας καλωσορίζει σήμερα στην Αθήνα στα πλαίσια της διήμερης εκδήλωσης του Πανευρωπαϊκού Δίκτυου Έγκαιρης Προειδοποίησης για τους μέντορες και την στρατηγική του δικτύου. Θέλω όμως να αναφερθώ στο έργο σας και στην προσφορά των εθελοντών μεντόρων στις πολύ μικρές και μικρές επιχειρήσεις. Οι εθελοντές μέντορες προσφέρουν πολύτιμη καθοδήγηση και βοηθούν με πολύ ουσιαστικό τρόπο τις επιχειρήσεις να εξελιχθούν και να βελτιώσουν την ανταγωνιστικότητά τους. Η εθελοντική εργασία των μεντόρων δυναμώνει την επιχειρηματική κοινότητα και δημιουργεί ένα δίκτυο υποστήριξης που έχουν ανάγκη οι επιχειρήσεις και κυρίως οι μικρομεσαίες. Θέλω να ξέρετε ότι το Επαγγελματικό Επιμελητήριο Αθηνών διαδραματίζει σπουδαίο ρόλο στην υλοποίηση του σχήματος πιστοποίησης εμπειρογνωμόνων μεντόρων με πρωτοβουλίες που άνοιξε νέους ορίζοντες σε ευρωπαϊκό επίπεδο. Χρειάζομαι τα γυαλιά μου. Δεν μεταφράζεται αυτό. Αυτή η πρωτοβουλία δεν προσφέρει μόνο μια επίσημη αναγνώριση στους εθελοντές μέντορες, αλλά εξασφαλίζει και ότι πολύ μικρές και μικρές επιχειρήσεις θα έχουν πρόσβαση σε υψηλού επίπεδου καθοδήγηση. Έτσι, με την υποστήριξη του επιμελητηρίου, η πιστοποίηση ενισχύει την αξιοπιστία των μεντόρων. Το βέβαιο είναι ότι το επιμελητήριό μας διαδραματίζει καθοριστικό ρόλο στην υποστήριξη των επαγγελματιών και των μικρών και πολύ μικρών επιχειρήσεων. Και μία από τις στοχεύσεις του είναι η ενίσχυση της ανθεκτικότητας και η δυνατότητα παροχής δεύτερης ευκαιρίας. Μάλιστα, προτείνουμε και συγκεκριμένους άξονες παρέμβασης. Αυτοί περιλαμβάνουν την ανάπτυξη εκπαιδευτικών προγραμμάτων, τη διευκόλυνση της πρόσβασης χρηματοδότηση και τη στήριξη των επιχειρήσεων στην προσαρμογή σε σύγχρονες προκλήσεις όπως η ψηφιοποίηση και η βιωσιμότητα. Η στρατηγική στόχευση του επιμελητηρίου ενισχύεται κι άλλο μέσω της παρουσίας του ευρωπαϊκούς φορείς και κοινωνικούς εταίρους που δουν στο πλαίσιο ενίσχυσης της βιωσιμότητας των μικρών επιχειρήσεων. Φίλες και φίλοι, με τη συστηματική ανταλλαγή καλών πρακτικών και την άμεση συνεργασία με οργανισμούς σε ευρωπαϊκό επίπεδο, επιδιώκουμε επίσης την εξωστρέφεια και τη βιωσιμότητα των ελληνικών επιχειρήσεων. Θέλω να κάνω σαφές ότι η δέσμη δράσεων για την παροχή δεύτερης ευκαιρίας αποτελεί έναν ισχυρό πυλώνα στις προτεραιότητες του επιμελητηρίου μας. Μέλημά μας είναι να βοηθήσουμε τους επιχειρηματίες να ανακάμψουν και να ξαναμπούν στην αγορά, με σκοπό τη μακροχρόνια ανάπτυξη και επιτυχία τους. Αναγνωρίζοντας την ανάγκη στήριξης των μικρών και πολύ μικρών επιχειρήσεων, συμμετέχουμε ενεργά στο Ευρωπαϊκό Δίκτυο Έγκαιρης Προειδοποίησης και Παροχής Δεύτερης Ευκαιρίας. Οι στόχοι του δικτύου είναι: πρώτον, πρόληψη της χρεοκοπίας, παροχή έγκαιρης προειδοποίησης και συμβουλών σε επιχειρήσεις που αντιμετωπίζουν οικονομικές δυσκολίες. Δεύτερον, παροχή δεύτερης ευκαιρίας, υποστήριξη των επιχειρηματιών που έχουν αποτύχει να επαναστροποιηθούν και να δημιουργήσουν βιώσιμες επιχειρήσεις. Και τρίτον, εκπαίδευση και κατάρτιση, προσφορά προγραμμάτων εκπαίδευσης και κατάρτισης για την ενίσχυση των δεξιοτήτων των επιχειρηματιών. Θέλω εκτός κειμένου, μιας και με ακούνε οι μεταφραστές, μέχρι το 2030 υπολογίζεται 1 δισεκατομμύριο εργαζόμενοι να αλλάξουν δουλειά λόγω της τεχνητής νοημοσύνης. Μέχρι το 2030 το 70% των λιανικών πωλήσεων θα γίνονται μέσω του ίντερνετ. Στο πρόβλημα σήμερα της εργασίας θα προσθεθεί και αυτό και θα συμβάλλουμε και εμείς ως επιμελητήριο και είμαι βέβαιος ο αγαπητός μου φίλος ο Γιώργος Καβαθάς θα κάνουμε προσπάθειες να στηρίξουμε το θέμα των δεξιοτήτων, γιατί θα είναι μια τεράστια έλλειψη στην αγορά. Η συμμετοχή του επιμελητηρίου στο πρόγραμμα Early Warning Europe και στο Rescue αποτέλεσε καθοριστικό βήμα για την υποστήριξη των μικρών και πολύ μικρών επιχειρήσεων στην Ελλάδα. Με τη συμμετοχή στο Early Warning, το Επαγγελματικό Επιμελητήριο Αθηνών δημιούργησε ένα μηχανισμό για την έγκαιρη προειδοποίηση των επιχειρήσεων που περιλαμβάνει εργαλεία διάγνωσης, mentoring και συμβουλευτικής υποστήριξης. Δημιούργησε μητρό 290 μεντόρων. Από αυτούς, οι 108 πιστοποιήθηκαν ως μέντορες έγκαιρης προειδοποίησης μικρομεσαίων επιχειρήσεων. Επίσης, πραγματοποιήθηκαν 30 εκπαιδευτικά σεμινάρια, 60 παραπομπές για νομική υποστήριξη και δημιούργησε οδηγούς για τη ρύθμιση οφειλών, τη διαπραγμάτευση με τους πιστωτές και την επίλυση διαφορών.
Μεταξύ άλλων, παρήχε υπηρεσίες έγκαιρης προειδοποίησης σε συνεργασία με το Ινστιτούτο Μικρών Επιχειρήσεων της ΓΕΣΕΒΕ σε πάνω από 1.000 επιχειρήσεις και ελεύθερους επαγγελματίες. Επίσης, με τη συμμετοχή του στο έργο ενίσχυσης του βαθμού ανθεκτικότητας των μικρομεσαίων επιχειρήσεων, που αφορούσε την ενίσχυση της βιωσιμότητας των μικρομεσαίων, καταρτίστηκαν 2 ομάδες. Η πρώτη είναι 53 πιστοποιημένοι μέντορες και ειδικοί σύμβουλοι. Και η δεύτερη είναι 180 ιδιοκτήτες επιχειρήσεων και ελεύθεροι επαγγελματίες. Μάλιστα, το έργο βραβεύτηκε σε ευρωπαϊκό επίπεδο, δείγμα της σπουδαίας δουλειάς που έγινε στο επιλητήριό μας και στο Ελληνικό Κοινοβούλιο, από ό,τι θυμάμαι. Τα 2 παραπάνω έργα αποτέλεσαν ένα καθοριστικό βήμα στην απόκτηση τεχνογνωσίας και εργαλείων για την υποστήριξη των μικρών και πολύ μικρών επιχειρήσεων στην Ελλάδα. Είναι ξεκάθαρο λοιπόν ότι το Επαγγελματικό Επιμελητήριο Αθήνας συμβάλλει καθοριστικά στην ενίσχυση της ανθεκτικότητας και της βιωσιμότητας των επαγγελματιών και των επιχειρήσεων. Σε συνεργασία πάντα με τη ΓΕΣΕΒΕ, εδώ θέλω να εξάρω την προσφορά και του αγαπημένου του Γιώργου του Καβαθά, αλλά και του Ινστιτούτου Μικρών Επιχειρήσεων της ΓΕΣΕΒΕ, γιατί και εμείς δεν θα μπορούσαμε μόνοι μας να προχωρήσουμε σε ένα τόσο μεγάλο έργο και σας βεβαιώνω ότι τα σχέδιά μας για το μέλλον είναι πολύ μεγάλα, ώστε να καταφέρουμε εδώ να παρέμβουμε, πάντα στηριζόμενος στην Ειδική Γραμματεία Ιδιωτικού Χρέους, η οποία θα μας δώσει τα εργαλεία που χρειαζόμαστε, γιατί εδώ μέσω των παρεμβάσεων πρέπει να καταλάβουμε ότι σώζουμε επιχειρήσεις, σώζουμε οικονομία, συμβάλλουμε στην ανάπτυξη της χώρας και είμαι απόλυτα βέβαιος ότι θα ανταποκριθείτε. Έλεγα λοιπόν ότι σε συνεργασία με τη ΓΕΣΕΒΕ πήραμε μέρος στην πρόσκληση που έκανε η αρμόδια γραμματεία για τη διαχείριση του ιδιωτικού χρέους και είμαστε ανάδοχοι για την υλοποίηση του έργου. Και είμαστε βέβαιοι ότι θα το πάρουμε. Φαντάζομαι, έτσι δεν είναι, κύριε Λαμπάση? Μέσω αυτού, νοικοκυριά και επιχειρήσεις στην Ελλάδα θα μπορούν να λάβουν υπηρεσίες ενημέρωσης και υποστήριξης. Αυτές θα δοθούν μέσω της ψηφιακής πλατφόρμας της αρμόδιας ειδικής γραμματείας και του Υπουργείου Οικονομικών, σε συνεργασία με ειδικούς εμπειρογνώμονες, μέντορες, οι οποίοι θα παρέχουν ενημέρωση και συμβουλές στον οφειλέτη. Το έργο θα υλοποιηθεί στο πλαίσιο του Ταμείου Ανάκαμψης και Ανθεκτικότητας με τίτλο «Λειτουργία Μηχανισμού Καθοδήγησης Οφειλετών στα πρώτα στάδια της οικονομικής δυσχέρειας, εκπαίδευση των παρόχων συμβουλευτικών υπηρεσιών». Για να γίνει όμως απολύτως κατανοητή η στόχευση του Επαγγελματικού Επιμελητηρίου Αθηνών, θα πρέπει να κάνουμε μια μικρή αναδρομή στα πολύ δύσκολα χρόνια της οικονομικής κρίσης που αντιμετώπισε η χώρα. Εκείνη την περίοδο, απαιτήθηκε να ληφθούν μια σειρά από μέτρα προκειμένου να προστατευτούν οι δανειολήπτες από τους πληστηριασμούς και τις καταχρηστικές συμπεριφορές των πιστωτών. Απότερος σκοπός ήταν η εξοδικαστική ή η δικαστική ρύθμιση των υποχρεώσεων αυτών. Πλέον μπορεί τα περισσότερα νομοθετήματα που αποτέλεσαν το βασικό κορμό της προσπάθειας αυτής να έχουν πλέον καταργηθεί, όπως για παράδειγμα ο νόμος Κατσέλη, όμως άφησαν πίσω τους μια μεγάλη εμπειρία στο κομμάτι της διαχείρισης του προβλήματος της υποχρέωσης και των πραγματικών νομοθετικών κενών και αστοχιών που υπήρξαν από την πλευρά της πολιτείας. Το σημαντικό επίσης είναι ότι όσοι ασχολήθηκαν με τα συγκεκριμένα νομοθετήματα μπορούν πλέον να διακρίνουν γιατί οδηγηθήκαμε σε τόσο υψηλά ποσοστά κόκκινων δανείων. Όπως επίσης και με ποιους τρόπους θα μπορούσε να δοθεί καλύτερη και ασφαλέστερη καθοδήγηση στους οφειλέτες. Πρέπει επίσης να σημειώσουμε πως κατά τη διάρκεια της οικονομικής κρίσης υπήρξε μια μεγάλη διάκριση σε βάρος των επαγγελματιών και εμπόρων, οι οποίοι, ενώ βρισκόταν σε πραγματική αδυναμία, δεν δικαιούταν να υπαχθούν στον νόμο Κατσέλη, με αποτέλεσμα να μην μπορούν να ρυθμίσουν τα δάνειά τους και να σώσουν την κύρια κατοικία τους. Εδώ ο αγώνας μας θα είναι μεγάλος. Είναι δεδομένο ότι τα σώμαστε υπέρ αυτών. Είναι δεδομένο ότι θα δώσουμε μάχη ώστε να καταφέρουμε να σωθούν όσο γίνεται περισσότερα κατοικίες. Κατοικίες, να θυμόμαστε, δεν είναι μόνο αυτός που έχει αγοράσει το σπίτι, είναι και ο επιχειρηματίας. Γιατί εμείς μπαίνουμε σε αυτή τη λογική, ο μικρομεσαίος ελεύθερος επαγγελματίας που το έβαλε ενέχειρο για να πάρει δάνειο και το σπίτι αυτό μπορεί να μην το έκανε ο ίδιος, να το πήρε από τους γονείς του. Και το χάνει ακριβώς γιατί ουσιαστικά μπαίνοντας μέσα στην κρίση μνημονίων, πανδημίας, έτσι. Είναι πολύ λογικό ότι κάποιες επιχειρήσεις δεν κατάφεραν να μπορέσουν να ανταπεξέλθουν. Τουλάχιστον ο νέος νόμος για τη ρύθμιση οφειλών και την παροχή δεύτερης ευκαιρίας ήρθε να αντικαταστήσει όλα τα προηγούμενα νομοθετήματα. Ο νέος νόμος είναι ήδη σε ισχύ τα τελευταία 2 χρόνια και τα πρώτα αποτελέσματά του είναι ενθαρρυντικά για όσοι επιθυμούν να πτωχεύσουν και να απαλλαγούν από τα χρέη τους. Είναι όμως απογοητευτικά, τουλάχιστον μέχρι πρόσφατα, για όσους θέλουν να ρυθμίσουν τις υποχρεώσεις τους. Ο νέος νόμος για τη δεύτερη ευκαιρία επί της ουσίας δίνει σε όσους έχουν ληξιπρόθεσμες υποχρεώσεις να επιλέξουν τον τρόπο με τον οποίο θα κινηθούν. Ο πρώτος είναι η πτώχευση, με την οποία μπορούν πλέον όλα τα φυσικά πρόσωπα και βεβαίως τα νομικά πρόσωπα να πτωχεύσουν, ακολουθώντας μια σχετικά απλή διαδικασία. Η δεύτερη επιλογή είναι ο εξοδικαστικός μηχανισμός ρύθμισης οφειλών, ο οποίος, εφόσον συνενέσουν οι αντίστοιχες πλειοψηφίες, μπορεί να διοδηγήσει στην αναδιάρθρωση των οφειλών. Η τρίτη επιλογή που υπάρχει είναι η προπτωχευτική διαδικασία της εξυγίανσης, η οποία αφορά αποκλειστικά επιχειρήσεις. Εγώ όμως θέλω να εστιάσω στον μηχανισμό έγκαιρης προειδοποίησης, ο οποίος μπορεί να λειτουργήσει προληπτικά
και να εντοπίζει περιστάσεις που μπορούν να οδηγήσουν σε αφαιρεγκαιότητα, αλλά και να επισημάνουν στον οφειλέτη την ανάγκη άμεσης αντίδρασης. Πρέπει να αναφέρουμε ότι ο εξοδικαστικός μηχανισμός δεν έχει παράξει τα αναμενόμενα αποτελέσματα. Με τις τελευταίες όμως βελτιώσεις, η ηλεκτρονική πλατφόρμα έχει γίνει ικανοποιητικά λειτουργική και πιο αποτελεσματική ως προς τη δυνατότητα ρύθμισης. Αυτό πρέπει να σημειώσουμε είναι ότι οι επαγγελματίες σύμβουλοι στα πλαίσια της λειτουργίας του μηχανισμού έγκαιρης προειδοποίησης θα πρέπει να έχουν μια σφαιρική γνώση για όλες τις διαθέσιμες επιλογές και τα διαφορετικά νομοθετήματα. Μόνον έτσι θα είναι σε θέση να προτείνουν και να παρουσιάσουν τις αντίστοιχες επιλογές προς τους ενδιαφερόμενους οφειλέτες. Σας ευχαριστώ.